Ναι, αλλά το θυμάμαι ακόμα στο λόγο μου. Mm. Το θυμάμαι ακόμα, δηλαδή μου κάνει εντύπωση αυτή τη στιγμή που στο λέω τώρα. Το θυμάμαι να πάμε να δούμε την πιτσερίκα που τραγουδάει με τον Ταλάρα. Αν είναι δυνατόν. Περιστέρι μου. Ναι, έχει περάσει εσύ χρόνια τα γαριού. Α, ναι, και καφταγιού. Που θυμάμαι τα φουστάνια με την Αλεξίου. Μετά έγινε ταγάρι. Τι έπαθε και έγινε ταγάρι, ήταν η εποχή. Ξέφυγα από το ταγάρι, θες να πεις, έκανα πω. Ξέφυγες μετά. Μετά πίσω σε πιτσιρίκα. Μετά τα χρόνια του ταγαριού. Πώς με τα χρόνια της υπομονής, τα χρόνια του ταγαριού, τι να κάνουμε. Τα χρόνια της χολέρας. Και να σου πω κάτι, γνώρισα και έναν τεράστιο συνθέτη που λεγόταν Σταύρος Κουγιουμτής. Εντάξει, και με τον Ταλάρα ήταν μεγάλη υπόθεση τότε αυτό. Πολύ ωραία χρόνια. Τρεις παραστάσεις, τέσσερις την ημέρα, σπάγανε οι πόρτες, θυμάμαι. Στην Πλάκα, στην Μπουάτ Θεμέλιο, που τώρα πήγα και πουλάνε μπρελόκ. Ναι, όλα εκεί γύρω από το Μπρελόκ. Ένα Μπάμπη που το έχει. Μπάμπη, Ανούλα, θυμάσαι, μου λέει. Πόπο. 17 χρονών, 16. Καλά είναι αυτά. 15. Και μετά ξαφνικά στο 80 ξεκόλλησε. Ναι, 80 κάτι, ναι. Γνώρισα έναν παραγωγό, τον Κώστα το Φασόλα τότε. Ο οποίος έκανε και παραγωγές με την Χριστιάνα. Είμαστε έτσι μια εποχή που έβγαινε αυτό το πιο pop, ας πούμε. Και εκείνη έκανε Κραουνάκι, ένα πολύ ωραίο δίσκο που μου αρέσει ακόμα. Το καλοκαίρι θα έρθει στην ταράτσα του Vox. Ωραίος δίσκος. Και τότε μου λέει, ξέρεις κάτι, εγώ σε βλέπω, μου λέει να κάνεις πιο pop πράγματα. Βρήκε κάτι τραγούδια τότε, θυμάμαι, από τον Φίλιππο Νικολάου, τον Σοχοφωνή, γι' αυτό σου λέω μη, κάτι πιο μοντερνιές έτσι. Αυτά ξεκινήσαμε. Εγώ ήμουν λίγο. Φοβισμένη, αλλά και απ' την άλλη χαρούμενη, γιατί εγώ εκεί ήμουν. Εγώ είχα μεγαλώσει με Beatles, Supertramp, άλλους ρυθμούς. Και αυτά, και ήθελα άλλα πράγματα. Ο συνδυασμός όμως μου έκανε καλό σήμερα, γιατί μπορώ να πατάω και στο ένα και στο άλλο και να ξέρω τι λέω. Τώρα αυτό, με τη Μαριό. Να. Πώς φάνηκε αλήθεια η σύμπραξη. Όχι, αυτό ήταν, γιατί ήταν στην αρχή το. Να σου πω την αλήθεια, τώρα φοβάμαι. Δηλαδή λέω, ωραία, τι θα γίνει τώρα. Γιατί η Μαριό, εμένα τη γουστάρω. Έχει μια φωνάρα, δηλαδή είναι καμπάνε, είναι απίστευτο. Και έχει τη μαγιά και έχει όμως ταυτόχρονα πολύ. Έτσι μαζεμένη γυναίκα, καθώς πρέπει, κυρία, δηλαδή τη βλέπεις και ταυτόχρονα είναι και μάγκας. Δηλαδή αυτό ήταν. Και λέω πώς θα βγει τώρα αυτό το βιολί, ήταν δύσκολο. Και τελικά κάθισε. Ναι. Κάθισε και κάνει και Μαριό την πλάκα σε σένα, αλλά είναι αυτό που λες εσύ, έχεις μάθει το. Έχεις μάθει και την άλλη όχθη που λένε. Ναι, και γουστάρω να το δώσω στον κόσμο. Όχι, βγήκε. Όλοι το φοβόταν. Και στο τέλος το λόγο μου, δηλαδή βγήκε και παραβγήκε. Δηλαδή είναι πάρα πολύ ωραίο. Ναι. Βέβαια όλα τα τραγούδια είναι στη μαγιά, αλλά δεν πειράζει. Είναι στη μαγιά. Δεν είναι. Ωραία, αφού ήταν τα ρεμπέτικα, πώς θα ήταν. Αυτά είναι. Όχι, πάρα πολύ καλό ήταν. Δεν μου λες τώρα. Το πιο σημαντικό βέβαια δεν ήταν ο παραγωγός, ήταν ο Καρβέλας, νομίζω, έτσι. Ναι, σου είπα. Ιστορικά λοιπόν ήταν πρώτος ο Φασόλας, ο οποίος έφερε και τον Καρβέλα μετά. Γιατί έφερε, εντός εισαγωγικών. Γνωρίστηκα με τον Καρβέλα και ήταν τότε που. Τα φτιάχνα με τον Καρβέλα και μουσικά και εγκομενικά. Έπαιξε τέτοιο πράγμα. Ερχόταν, θυμάμαι, στο Διογέννη που δούλευα με Πάριο και αυτά και τσαντιζόταν που ερχόταν ο Βοσκόπουλος και με επισκεπτόταν ο Τόλης ο Βοσκόπουλος, ο οποίος, ξέρεις, θυμάμαι στο στυλ που είχε τότε, το αρχοντικό και το gentlemanικό. Ο Καρβέλας τσαντιζόταν, ζήλευε. Ερχόταν ο Καρβέλας και παίζαμε τάβλη. Και χτύπαγε την πόρτα ο Βοσκόπουλος, μου λέει, να σου πω, Ανούλα. Και μου λέει ο Καρβέλας, τι θέλει αυτός πάλι. Ρε Νίκο, δεν φλερτάρω με τον άνθρωπο, ξέρεις. Απλά ήθελα να μου πει κάτι να τραγουδήσουμε. Ο Βοσκόπουλος θα φλέζαρε και λίγο, δεν μπορεί, πάντα φλέζαρε. Όχι τα ίσα όμως, έχει αυτό το έμεσο έτσι. Αλλά πρόλαβε ο Καρβέλας, να κάνουμε. Έβαλε πόδι. Έβαλε πρώτο πόδι έτσι. Αυτό το τάβλι λοιπόν, το οποίο ξανάρχεται στη ζωή μου σήμερα. Έγραψα τραγούδι, τραγουδάω τραγούδι. Όχι εγώ, έγραψε ο Κεφωνή και η Βιβάγια. Τραγουδάω τραγούδια το τάβλι, το πιστεύει, το άκουσε αυτό. Όχι, δεν το άκουσα γιατί δεν το πες, αλλά να ακούσω ένα άλλο τραγούδι που μου αρέσει εμένα τη Άννα. Ποιο? Το μέταλλο. Που ανέβησε ένα τσιγάρο. Και το τραγουδά σε τζάζι, έτσι, τρελαίνομαι. Ευχαριστώ. Μακάρι να έκανε κανένα τέτοιο και ένα τραγούδι για στέλνει όλο το βράδυ κάπου. Κάνα μικρό, μεγάλο, σκοτεινό, χαμηλά τα δάνεια, μόνο τραπεζάκι. Θα είμαστε μόνοι μας, εσύ και εγώ. Όχι, νομίζεις. Να ακούσουν να μας πούν. Καταλαβαίνω, όσοι λες έτσι, αλλά αυτοί λυσάξαν εδώ πέρα με το κομμάτι. Ωραία, ναι, τα σχόλια είναι απίστευτα. Ναι, τα λυσάξαν με το κομμάτι. Και εγώ λέγαμε ότι δεν θα παίρνα για τέτοιο κομμάτι στην Ελλάδα. Και αν νομίζω ότι θα ήσουν μόνοι στο κλαμπ αυτό, εγώ και εσύ, και θα κάνει εγώ τσιγάρο που κάθομαι και θα επιτρεπόταν, θα ήμασταν μόνοι. Ο τύπο που λέει εδώ θα μόνα θα ήμουν. Τρει θα είμαστε. Θα είσαι μόνοι, πάλι δεν ισχύει και άντε. Okay. Είναι τραγουδάρα τώρα. Και το λες και φοβερά μέσα εκεί και παίρνει και αυτό το ντίβο τζάζο τέτοιο που σου πάει. Ναι, και αυτή την πουτανιά μαζί με τι άλλε. Όχι, είναι πάρα πολύ, εγώ ζαλίστηκα. Ναι. Και τώρα που το άκουω είναι και κοψοχέρικο. Ναι, είναι. Το έγραψε Μυρτό, έτσι. Κορντοβάν. Τη λατρεύω αυτή. Και η μουσική ήταν από μια ταινία μου στο Μοντοβάρ. Ναι, είναι τη Λου Καζάλ, τη Μούσα. Ναι.
του Πέτρο. Του Πέτρο. Του άλλου Πέτρου. Του Πέτρο. Του Πέτρο. Δεν είναι καλό εργό μου φέτο. Δεν μ' άρεσε το εργάκι. Όχι, το τελευταίο δεν έλεγε. Δεν έλεγε τίποτα. Τίποτα. Έλεγε δεν έχουμε τον πάρει. Ενώ τα προηγούμενα σκοτώνα. Εσύ είμαι τρελή με το σινεμά. Όπου με χάσετε, με βρει στο Village. Ναι. Και σε άλλα σινεμά, αλλά και γύρω από popcorn και πάλι. Πότε θα πας για να πω ένα αρτηγείο, κανένας άνθρωπος εδώ, γιατί έχεις και ζήτηση. Θα δες κανένα αυτόγραφο. Τι ώρες πας, μία, εννιά ή έντεκα. Τώρα τελευταία πάω νωρίς. Πας νωρίς. Πάω νωρίς τα γρεπό μου γιατί προκοιμάμαι. Έχω δύσκολο πρόγραμμα, ξέρεις. Για πες το πρόγραμμα, ποιο είναι το δύσκολο. Είναι για πες τρίμερα. Πέμπτες είμαι νωρίς. 10 ξεκινά το πρόγραμμα. Εγώ βγαίνω γύρω στις 11 και 20. Τις πέμπτες, 11 και 20 γίνεις. Ναι, τις πέμπτες, ναι. Όταν ήρθε από το Σάββατο βγήκες μία και... Μία παρά 10. Ναι, μία παρά 10. Ναι. Τα Παρασκευή Σάββατο είναι αργά. Τι να κάνω, μακάρι να γινόντουσαν πιο νωρίς οι παραστάσεις. Αλλά πάω κι εγώ με το σύστημα. Εφού είμαστε έτσι όλοι. Παντού ο κόσμος πάει και τρώει 9 η ώρα και εμείς πάμε και τρώμε 10:30. Ναι. Είμαστε 9:30 ώρα καθυστερημένοι. Έτσι είναι και οι Ισπανοί όμως. Οι Ισπανοί, ναι, οι Ισπανοί πήγαμε σε ένα κλαμπ μία ώρα, ήμασταν μόνοι μας. Πάμε να φύγουμε και παίξω και ουρές κάτι δυόμιση. Λέω την πατήσανε σήμερα και παίξω ουρές δυόμιση. Ιταλοί όμως είναι πιο νωρίς. Ιταλοί έχουν γίνει τον 9. 8:30, 9. Σιγά σιγά θα γίνουμε Αμερικανά και 7 η ώρα έτρωγε και μια φορά στο Λος Άντζελες με κανέναν. Ω, βέβαια. 7:30. Πήγαινε 7:30 γιατί αργούσα. Όπως πάντα. Αργιά άργησες, δηλαδή θα κλείσει η κουζίνα. Γιατί, εξήγησε μου το με αυτό το φαινόμενο. Γιατί πρέπει να φύγουν οι Έλληνες 5 και 4. Δεν ξέρω, 5 και 4 έφυγε. Θες να φύγεις, ε. Θέλω να σταματήσω. Θέλω να αρχίσω να βγω στην πίστα, α πούμε, παιδί μου, 11:30 και να τελειώσω 2 η ώρα το αργότερο. Και να πας ένα άνθρωπο σπίτι. Δεν μου λες αυτό αφήνει κακιά συνήθεια μετά δεν μπορείς να κοιμηθείς. Δηλαδή και οι μέρες που δεν δουλεύεις πρέπει να κοιμάσαι κατά τις 5-6 μετά. Εχθές ας πούμε το βράδυ, ξάπλωσα γιατί ξέρω θα ξυπνήσω σήμερα. Έπεσα 11 παρά 10. Κοιμήθηκα. Στις 3 ώρες ήμουνα τα μάτια ανοιχτά. Είδα δύο έργα και τα δύο κακά. Το ένα ήταν από την Κίνα και το άλλο από το Ιράν, κάτι τέτοιο. Και λέω πω Κωστόπουλε, τι με επιφυλάσσεις αύριο. Κοιμήθηκα λίγο 3 ώρες. Κανονικά κοιμάσαι κανονικά σαν άνθρωπο ή θες χαπάκια. Ναι, όχι. Δεν παίρνει χαπάκια. Μια φορά πήγα χαπάκια και αρρώστησα. Ναι. Δεν θα έπρεπε να κοιμηθώ για 3 μέρες. Σοβαρά. Ναι, όχι, κοιμάμαι καλά ακόμα. Δεν έχει κάνει τίποτα. Περιέργω. Με όλα αυτά που μου συμβεί τώρα τελευταία. Τι έχει συμβεί τώρα τελευταία. Χτες θυμόμουν τον μάνατζερ μου, τον άνθρωπο αυτόν τον άτυχο. Μου ήρθε πολύ ο Γκρέκ και δεν το πίστευα, ξέρεις. Εκεί που λες εντάξει, let's keep rolling, εκεί λες γιατί έφυγε αυτός ο άνθρωπος, έπεσε στην τρύπα αυτή και πέθανε. Απίστευτο αυτό, τι τρύπα είναι παιδάκι μου, πώς υπήρχε τρύπα την κλείσαν κανένα μέσα. Πώς γίνεται. Γηπέδου. Ναι, και... Αυτή που έχει υποτίθεται η. Για να μην μπουκάρουν μέσα ο κόσμος απ' έξω. Όσο FIFA. Που το έχει δυστυχώς εγκρίνει. Ναι, είχε μια ράμπα από πάνω για να περάσεις. Ναι. Γιατί αυτή την τάφρα την έχουν να μπει, μπαίνουν οι. Να μην ορμάνε στους ποδοσφαιριστές και καλά. Αλλά εμείς έπρεπε να πάμε από πίσω, βάλαμε αυτή την ράμπα και. Κέψε την ράμπα μέσα. Τέλος πάντων, βιάστηκε να περάσει. Τι να σου πω τώρα που να το πιάσει και μόνο να το αφήσει. Αυτό σου έρχεται συνέχεια στον εγκέφαλο. Συνέχεια, τώρα, προφανώς, συνέχεια. Παίρνει καιρό. Και ήσασταν συνέχεια κολλητοί με αυτόν. Ναι, ήταν. Δηλαδή, όπως είπα, πιέντσισαν συνέχεια. Συνέχεια. Ήταν ένας καλός άνθρωπος αυτός. Το θυμάμαι, πάντα χαμογελαστό ήταν. Τον Γκράμις, ας πούμε, που είχε αυτή την εποχή που μου λέει ιστορίες με τον Don Henley, τον Ingles, με τον Fleetwood Mac, έχει κάνει παραγωγές. Και με έναν όχι πολλές φορές τον έχω δει, μιλάγαμε, ήταν ένας ευχάριστος άνθρωπος. Ένας ευχάριστος άνθρωπος. Φαινόταν, δεν τον ήξερα καλά, αλλά φαινόταν έτσι. Και με ευχαρίστησε που του έφερα ξανά ζωή, χαρά στη ζωή του, που είχε καιρό να κάνει ξέρεις, κάτι πιο classic, σωστό και αυτό. Τώρα κάνει, έχουν του Hollywood and Dead ένα συγκρότημα rap. White rappers στην Αμερική που σκίζουν αυτοί. Αλλά μου λέγε, δεν μου λένε τίποτα αυτά τα πράγματα. Μου λέει. Εγώ στα τραγούδια μου λέει γιατί αυτό ήταν πολύ καλό engineer. Και ψόφα για να κάθεται όλη μέρα στην κονσόλα να μιξάρει. Και τώρα άρεσε η φωνή μου, τώρα η Ελλάδα, σκόπευε να μετακομίσει στην Ελλάδα. Αυτό έχει σαλέψει με την Ελλάδα. Κάθε φορά που έβγαινε έξω. Γέλαγε, ήταν συνέχεια στην καλή χαρά. Δεν έχει ξαναδεί. Ο Γκρέκ ήταν για ένα ποτήρι κόκκινο κρασί. Να ξεκινήσει βέβαια και κατέληγε μετά στο μπουκάλι. Του άρεσε όμω το καλό κρασί. Και δεν έπινε μέχρι να τελειώσει τη δουλειά του. Μετά μου λέει τώρα, baby, can I have, μου λέει, my glass of wine. Ναι, του λέω, Greg, τώρα πιες. Θεός χωρίς τον άνθρωπο, καλά είναι εκεί που είναι, που λένε. Τι να σου πω τώρα. Αυτά είναι πολύ δυσάρεστα πράγματα. Πολύ. Αλλά έφυγε χαρούμενος.